dem Feind gelungen, die Front in breiter Formation zu durchbrechen. Im Süden hat der Gegner Zossen genommen und stößt auf Stahnsdorf vor. Der Feind operiert jetzt am nördlichen Stadtrand zwischen Frohnau und Pankow und im Osten ist der Feind bis zur Linie Lichtenberg-Marsdorf-Karlshorst gelangt. Mit dem Angriff Steiners wird das alles in Ordnung kommen. Mein Führer, Steiner konnte nicht genügend Kräfte für einen Angriff massieren. Der Angriff Steiner ist nicht erfolgt. Es bleiben im Raum Keitel, Jodl, Krebs und Burgdorf. This is Sparta! Skiste! Wipe out! Τώρα ανοίγουμε μικρόφωνα. Τώρα. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, καλώς ορίσατε. Αυτό είναι το νέο σήμα πλέον. Σε περίπτωση που επανέλθει η φάση, που με το λαός είμαστε σε καλό δρόμο. Έχουμε ελπίδες, είμαστε σε καλό δρόμο. Αυτό είναι το νέο σήμα. Πλησίασε τώρα να το δούμε, να το χαρούμε καλά. Μ' αρέσει που σφίγγεις και τον μπράτσο. Αυτό πάει μόνο με σφιγμένο μπράτσο. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, καλώς ορίσατε στο Rider Villa. Σήμερα Δευτέρα, καινούριος μήνας ξεκινάει, Μάρτιος. Κυρίες και κύριοι, γεια χαρά! Τα λέμε αύριο! Γεια χαρά! Καλό βράδυ! Κυρίες και κύριοι, όπως καταλάβετε, σήμερα έπεσε η αυλαία ενός πολύ ωραίου κόλπου.